Το οικονομικό επιτελείο, ο κ. Χατζηδάκης, το πρώτο που άκουσε ανάμεσα σε όλα τα άλλα, είναι τι θα γίνει με αυτές τις 120 δόσεις, αν μπορεί να επεκταθεί, διότι 8 στους 10 δεν μπορούν να βρουν λύση. Δεν επιλύεται το πρόβλημά τους η ρύθμιση των οφειλών. Σωστό, καλά κάνεις συνέχεια. Είναι από τα βασικά. Ανάμεσα στα άλλα, πρέπει να σας πω ότι έρχεται και η ηλεκτρονική ειδοποίηση των οφειλετών. Έχουμε ετοιμάσει μια κάρτα με τον Γιάννη για να πούμε 2-3 στοιχεία για αυτό. Πάμε να τη δούμε. Ναι. Ποιοι όμως, ποιοι οφειλέτες θα ενημερώνονται γι' αυτό? Όλοι, έτοιμο. Αυτοί που έχουν ρυθμίσει τις δόσεις τους, Γιάννη, αν θέλεις πες μας. Είναι και για αυτούς οι οποίοι έχουν ενεργή ρύθμιση. Τους ειδοποιεί νωρίτερα ότι σε λίγο, λίγη ημερομηνία που πρέπει να πληρώσετε τη δόση σας για να μην βρεθείτε εκτός δόσεων. Και δεύτερον, αυτοί που έχουν αρρύθμιση στις οφειλές, για να ξέρουν ότι υπάρχει αρρύθμιση στη οφειλή και μπορεί να υπάρχουν αναγκαστικά μέτρα ίσπραξης. Και όταν μπουν αναγκαστικά μέτρα ίσπραξης πλέον για να μπορέσουν να έρθουν, θα πρέπει να τελειώσει όλη η διαδικασία της πληρωμής της οφειλής. Και οι δύο λοιπόν, και για ενεργή ρύθμιση για την ημερομηνία λήξης, αλλά και για αυτούς οι οποίοι έχουν οφειλές για το πώς μπορούν να τις ρυθμίσουν και τι θα πρέπει να κάνουν για να μην έχουν αναγκαστικά μέτρα ίσπραξης. Σημαντικό μέτρο, αρκεί φυσικά να υπάρχουν και τα λεφτά για να μπορεί να πληρώσει. Η εφορία προχωράει σε κατασχέσεις και σε ισχύρα τρίτων, δηλαδή λογαριασμούς, μπλοκάρει λογαριασμούς κλπ. Αλλά και κατασχέσεις ακινήτων. Έτσι. Στο ισχύρα τρίτων, όπως είπε ο Σπύρος, οτιδήποτε συμφέρον έχει ο φιλότης. Δηλαδή, ακόμη και ένα ενίκιο του μπορεί να εισπράττει, γίνεται κατάσχεση ισχύρα τρίτων και ο ενοικιαστής πλέον δίνει τα χρήματα στο κράτος και όχι στον ιδιοκτήτη. Πάμε να δούμε και το νέο φορολογικό νομοσχέδιο με 12 φορολαπτικά. Τι είναι αυτό, τι έρχεται? Να το δούμε με τίτλους, τι έρχεται, τι περιμένουμε. Ναι, τι περιμένουμε. Βλέπουμε εδώ ορισμένα βασικά στοιχεία. Βέβαια, πρέπει να πούμε ότι στην κορονίδα όλο είναι και το μισθολόγιο των δημοσίων υπαλλήλων, Γιάννη. Εδώ άρα, είναι λοιπόν, με παιδί και. Ναι, α, και για πέστε, το πέστε μας, Γιάννη, λίγο, εξήγησε εδώ. Εδώ είναι το αφορολόγητο, θα αυξηθεί κατά 1.000 ευρώ. Να πούμε ότι το αφορολόγητο αυτή τη στιγμή για αυτούς οι οποίοι δεν έχουν παιδιά διαμορφώνεται στις 8.636 ευρώ και 9.000 για αυτούς που έχουν ένα παιδί. Συν ένα χιλιάρικο πλέον από εδώ και πέρα, όσοι έχουν παιδί, με αποτέλεσμα. Βοηθάει αυτό. Κέρδος, πώς? Βοηθάει αυτό η αύξηση του φορολογίου. Βοηθάει γιατί το κέρδος θα είναι από 90 έως 220 ευρώ. Και προσδιορίζεται από το 90 έως 220 ευρώ το κέρδος για ποιο λόγο? Γιατί η φορολογική κλίμακα, η πρώτη μέχρι 10.000 είναι 9%, μάλιστα. Άρα αυτοί που είναι μέχρι 10.000 θα έχουν 90 ευρώ. Η δεύτερη κλίμακα είναι 220 ευρώ γιατί είναι 22%. Μάλιστα. Εφαρμογή από 1η-1η φυσικά το 2024. Στη συνέχεια και τι έχουμε για να δούμε και τα υπόλοιπα που περιλαμβάνει. Δεν μπορούμε να πούμε, Γιάννη. Εδώ λοιπόν αυτός ο άδικος φόρος που πληρώνει ο επιδευματίας ή επιχείρηση χωρίς να ξέρουμε αν έχει κέρδη ή όχι, ακόμα και στον κορονοϊό που ήταν κλειστές επιχειρήσεις με κρατική εντολή, πληρώνανε αυτό το τέλος που δεν είναι λίγο. Τα νομικά πρόσωπα είναι 1.000 ευρώ, είναι 600 ευρώ για κάθε υποκατάστημα. Να πούμε ότι θα υπάρχει σταδιακή μείωση 20% το 25, 30% το 26 και οριστική κατάργηση το 2027. Ακούμε για μείωση τεκμηρίων μεσοσταθμικά 30% αρχής γενομένης του 2025. Αυτά τα τρία μέτρα που είχε εξαγγείλει ο Πρωθυπουργός, ότι αν ξαναγίνω Πρωθυπουργός και έχω τη διακυβέρνηση της χώρας, θα εφαρμοστούν. Ήταν η μείωση του ένφια, αν θυμάστε, κατά 10%, αν το ακίνητο είναι ασφαλισμένο. Τα περισσότερα ακίνητα, επειδή χρωστούνται στις τράπεζες, είναι με δάνειο, είναι υποχρεωτική ασφάλισή τους, οπότε θα έχουν αυτή τη μείωση του 10%. Η μείωση πλέον των ασφαλιστικών εισφορών για 25, 26, 27, πολύ σημαντικό αυτή η διαδικασία της μείωσης, αρκεί φυσικά να βρεθούν χρήματα για τα ταμεία, γιατί επειδή δεν υπάρχουν χρήματα στα ταμεία, η μείωση των ασφαλιστικών εισφορών ίσως να δημιουργήσει πρόβλημα να βρεθούν νέοι πόροι. Μάλιστα. Αύξηση οικογενειακών παροχών σε δημοσίους υπαλλήλους μαζί με το θέμα του νέου μισθολογίου στο δημόσιο τομέα, το έχει εξαγγείλει ο Πρωθυπουργός. Είναι κλιμακωτά ανάλογα με το πόσο παιδιά αυτό, Σωστά. Μέχρι τώρα το ένα παιδί είχε 50 ευρώ επίδομα, τώρα πλέον θα πάει στα 70. Με δύο παιδιά από τα 70 πάμε στα 120. Με τρία παιδιά από τα 120 στα 170. Και με τέσσερα παιδιά από τα 170 στα 220. Αυτό πάλι από 1η-1η-24. Το Youth Pass που ήταν για τους νέους, και αυτό που εξαγγείλει που είχε κάνει ο Πρωθυπουργός, τα 150 ευρώ. Τους ενήλικους, Ναι, με το που ενηλικιώνεται ένας νέος, 150 ευρώ. Μια ψηφιακή κάρτα στην ουσία για να μπορέσει ο νέος να κάνει τις διακοπές. Πολιτισμό και τα λοιπά. Ακριβώς. Πολιτισμό, τουρισμό, διακοπές και όλα αυτά. Και τι έχουμε και τι άλλο. Σημαντικότατο, η αύξηση 8% στο ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα. Α, ελάχιστο εγγυημένο. Δημαριθμοποιείται λοιπόν το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα και είναι πολύ σημαντικό και μακάρι να γίνει και στα υπόλοιπα. Και επίσης το επίδομα μητρότητας επέκταση και στον ελεύθερο επαγγελματίες και στους αγρότες. Και αυτό πάρα πολύ σημαντικό. Και αυτοί οι οποίοι χαμηλοσυνταξιούχοι που έπαιρναν το ΕΚΑΣ που είχε καταργηθεί, έγινε η ζωή τους πολύ πιο δύσκολη. Για αυτούς θα είναι μόνιμη πλέον η απαλλαγή για την φαρμακευτική καμπάνια.